Λοιπόν, σήμερα βασικά τώρα θα σας μάθω πώς κάνετε, πώς θα μπορέσετε μόνοι σας στο σπίτι να, όχι βασικά όχι στο σπίτι, δεν θα με κάνω ράλι, υπάρχει επικίνδυνο στο σπίτι, να κάνετε bubbling time. Λοιπόν, μένετε μια καρέκλα, μια οποιοδήποτε, αλλά να βγάζετε τις τάπες, άμα έχει τάπες, τις βγάζετε, έχει κάποιες τάπες, πρέπει να τις βγάλετε. Όταν έχει... Τριβή. Όχι τριβή. Να έχει καλύτερη... Ώστε να πιστεύει καλύτερα. Κάσε λίγο. Τη βάζετε κάτω. Και... Αφού... Πρώτα, τη σπρώχνετε, τρέχετε μαζί με το πελώνα και αφού πάτε μια ορισμένη φορά, αναβάστε το ένα και μετά το άλλο το πόδι. Κάπως παράδειγμα σαν αυτό. Μπορεί να κάνετε και σούτσα. Αλλά είναι επικίνδυνο. Ένα κόλπο μπορείτε να κάνετε είναι όταν έχετε πάει να πετύχει χώρα να στρίψετε την καρέκλα αλλά το θέμα είναι αλήθιο ώστε να κάνει σπινιά. Κάτε λίγο άκρη. Κάτε λίγο άκρη. Για παράδειγμα. Μπορείτε να κάνετε και περιστροφή έχω να μιλώ. 100. Και τώρα πώς γίνεται το Bobby Style με βοηθό. Να σου δούμε. Πατάμε το ένα πόδι εδώ πέρα στην ανέβρε του βάτης. Λοιπόν, τώρα, με αυτή την κλίση του σώματος, σπρώχνουμε την καρέκλα, η οποία δεν έχει κάτι από κάτω, ώστε να πάρει την φόρα, μετά τον αφήνει. Λοιπόν, όταν κάθεστε, μπορείτε να έχετε τα πόδια έτσι ή έτσι, ή να έχετε τα πόδια εδώ πέρα, είναι πιο αποτελεσματικό. Και τα χέρια σας να κάνουν να τα βγάλετε εκεί πέρα, ώστε να μην πέσει. Επίσης πρέπει να προσέχεις ψυχούς και τις λακκούπες στο πάτωμα. Επίσης, άμα δεν είμαστε πλάκα, μπορείτε να κάνετε αυτό. Φύγε. Όταν έχει πολλή φορά φεύγει και πάει. Τις λακκούπες να μαζέψετε. Μαζεύα. Μπορεί να έχουμε ατυχήματα. Μπορεί να το πάμε και με το συγκεκριμένο το πόδι του γάζης του. Άρα κάτι παρόμοια και με τους έλα, ούτε. Καλό πόδι. Έλα. Κοιτάξτε. Και τροφή. Λοιπόν, να κάνουμε τώρα κάτι το οποίο έχει πολύ πλάκα. Όχι για τον επιβάτη, για τον οδηγό όμως. Αν σύμβουλε το λέει καλά φύσιο. Θα σου πω. Το ενόπνευμα δεν πιάνει. Αυτό είναι λίγο επικίνδυνο για τον επιβάτη. Αλλά αυτό έχει πολύ πλάκα για τον οδηγό. Ναι, όντως συγκεκριμένα εσύ το πας στη μούρη σου κάποια στιγμή. Μπορεί να κάνει και κάτι. Χάρη, θυμάσαι αυτό που είσαι... Έλα, το σταμάτησε. Όχι, όχι, όχι. Ρε, θυμάσαι αυτό που είσαι... Όλα πρέπει να αποδογυρίσετε το ρόλο του οδηγού σε... Αλλά, προσέξτε, αν είναι σε βάρος μεγαλύτερο, είναι πιο βαρύ, αυτό είναι οδηγό. Όχι, κοιτάξτε. Κάτι,
και θα προσπαθούμε με άλλο καταλάβατε. Τέλος.